σας, την κυρία Μωυσιάδου. Καλησπέρα σας, περάστε. Ξέρετε, ήρθα για την αγγελία. Ξέρω, καθίστε. Αυτά. Αυτά. Μήπως να τρώγαμε κάτι? Ναι, τα δισακά μας. Ορίστε. Τίποτα. Κάτι δικό μου. Έλεγα να τρώγαμε κάτι όσο θα μιλάμε. Λυσά, να φέρω κάτι. Βρέτσι. Ορίστε. Δεν βλέπετε, δεν είπαμε να μιλάμε την ώρα που τρώμε. Όταν τρώνε δεν μιλάνε. Θα σου πω, απλά μου, πάρ' αυτά όλα. Άντε στο καλό και καλή χώνεψη. Δεν είπαμε τίποτα. Τι να πούμε, χρυσέ μου, για νύφη, ήρθες εσύ για να τερλικώσεις. Αμέ στο καλό. Θα φάμε τίποτα τελικά. Με τσιγκλάρα μέσα στο στόμα. Να αυτά. That's it.